Από την τρικυμία στη γαλήνη. Τι θα έκανε ο Χριστός? Υπάρχει μια πολύ κέρια κατάσταση στη ζωή του μετανοημένου και συνειδητά χριστιανού, όπου σε κάποιες περιπτώσεις, αφού κοπάσει η τρικυμία που οι άλλοι σου προξένησαν χωρίς δισταγμό, που εσύ σκέφτεσαι πώς θα φερθείς από εδώ και στο εξής. Μπορεί ο αντίθετος να σου βάζει 1002 λογισμούς εκδίκησης και ανταπόδοσης, αλλά στο μυαλό σου πάντα στο τέλος αναδύεται το εξής ερώτημα. Τι θα έκανε σε αυτή την περίπτωση ο Χριστός? Θα ανταπέδιδε? Θα τους έκανε να πληρώσουν? Και αν ναι, είσαι εσύ άραγε ο κριτής ή ο Χριστός σου έδωσε το δικαίωμα του κριτή? Όχι φυσικά, δεν σου το έδωσε. Έχω την πεποίθηση πως όσο γυρίζουν αυτοί οι λογισμοί στο μυαλό σου είσαι σε καλό δρόμο, όχι όμως τον τέλειο. Κάθε φορά που έρχονται λογισμοί ανταπόδοσης ή χειρικακίας σε μια ενδεχόμενη συμφορά των εχθρών σου, πρέπει να παλέψεις. Αν δεν μπορείς να τους διώξεις, σίγουρα μπορείς να τους απαντήσεις ότι ο Θεός δεν σε διόρεσε κριτή κανενός. Εκεί έχεις κερδίσει μια μικρή νίκη. Όσο οι λογισμοί κακίας έχουν χώρο μέσα σου, εσύ αποφεύγεις τη θεραπεία τη δική σου, αλλά και όταν θα βάλεις προτεραιότητα τη δική σου θεραπεία, πάλι αυτοί θα συνεχίσουν να έρχονται. Θα έχουν όμως κοπάσει λίγο και θα κοπάσουν ακόμα περισσότερο όταν τους απαντάς ότι εγώ θα κάνω ό,τι θα έκανε ο Χριστός. Ο Χριστός δεν θα έβριζε τους εχθρούς του, ούτε θα ανταπέδιδε την κακία. Κάθε φορά που υιοθετείς τη στάση του Χριστού, εσύ γίνεσαι περισσότερο παιδί του, φίλος του, μελλοντικός υπήκοος του βασιλείου του. Τώρα πια, αν έχεις αφήσει πίσω σου τον παλιό σου εαυτό, σίγουρα θα ξέρεις ότι πραγματικά τίποτα δεν συγκρίνεται με αυτή την αίσθηση. Την αίσθηση δηλαδή ότι είσαι στην αγκαλιά του Χριστού. Δεν είναι μεγάλη βλακεία να φύγεις από την αγκαλιά του Χριστού για να πας να εκδικηθείς? Αν θέλει και όποτε θέλει ο Χριστός. Αυτό είναι το νόημα του φίλου, αυτό είναι το νόημα του υπηκόου.